Γεια σας και καλώς ορίσατε σε ένα ακόμα βίντεο. Σε αυτό το βίντεο, όπως βλέπετε και στον τίτλο, θα κάνουμε 0-100 το αυτοκίνητο, μιας και που σήμερα έχει καλό καιρό εδώ που μένω και είναι νομίζω η κατάλληλη ευκαιρία. Εννοείται πως δεν έχω τα κατάλληλα εργαλεία, όπως το Tracky, που είναι ένα device που το βάζεις στο τζάμι του αυτοκίνητου για να μετρήσει ακριβώς το 0-100 πόσα κάνει. Θα το μετρήσω με ένα χρονόμετρο στο edit. Θα προσπαθήσω να το κάνω έτσι. Δεν είναι, ξαναλέω, δεν είναι ο πιο σωστός τρόπος για να μετρήσεις το αυτοκίνητο πόσα κάνει 0-100. Αλλά τουλάχιστον παρά να μην ανεβάζω, να ανεβάζω κάτι της. Εννοείται πως ό,τι κάνουμε είναι σε ελεγχούμενο δρόμο, όπου δεν θα έχει πολύ κίνηση, και αν έχει κίνηση θα κάτσω να περιμένω να αδειάσει ο δρόμος και μετά να κάνω ό,τι είναι να κάνω, για να έχουμε πάνω απ' όλα ασφάλεια, εννοείται. Και θέλω να δω πόσο θα κάνει 0-100 ένα αμάξι 26 χρονών σχεδόν, με 175.000 χιλιόμετρα. Θα είναι ενδιαφέρον βίντεο, πιστεύω. Θα κάνω 2-3 δοκιμές, δεν θέλω να το ζωρίσω πολύ, γιατί δεν έχω, εντάξει, και δεν έχω και λάστιχα για να μπορέσει να πατήσει το αμάξι κάτω, να βγάλει την δύναμη που μπορεί να βγάλει όντως. Αλλά τουλάχιστον θα δοκιμάσουμε παρά να μην δοκιμάσουμε. Ξαναλέω, πάντα με προσοχή, εννοείται, και ελπίζω να έχουμε καλό αποτέλεσμα. Αν δεν κάνω λάθος, από το εργοστάσιο το S2000 δήλωνε E6, βασικά από 6 μέχρι από 6 μέχρι 6,3 δευτερόλεπτα, αναλόγως από πού είναι, αν είναι ιαπωνέζικο αυτοκίνητο, αν είναι αμερικάνικο, αν είναι ευρωπαϊκό. Τώρα το πιο πιθανό το δικό μου είναι της Αγγλίας. Πώς το καταλαβαίνεις? Το καταλαβαίνεις από τα flash. Αν είναι στην αριστερή πλευρά τα flash είναι της Αγγλίας. Αν είναι στην δεξιά πλευρά τα flash είναι της Ιαπωνίας. Αυθεντικό, να το πω έτσι, ιαπωνέζικο. Αυτά προς το παρόν. Ξαναλέω, πάνω απ' όλα ασφάλεια. Και τώρα περιμένουμε να αδειάσει λίγο ο δρόμος, για να είμαστε πιο ελεύθερα να κάνουμε αυτό που θέλουμε να κάνουμε. Όπως και ξαναλέω, να το κάνετε σε δρόμος που είναι σε ευθεία, που να μην έχει πολλή κίνηση εκείνη την ώρα που βρίσκεστε, να έχετε τον έλεγχο του αυτοκινήτου. Αυτά κυρίως, νομίζω τώρα πάμε. Όπως είδατε, για την πρώτη δοκιμή έχουμε καταφέρει περίπου στα 6,9 δευτερόλεπτα. Κάτι που δεν αναφέρα είναι ότι παίζουν ρόλο και οι ζάντες, δηλαδή εμένα είναι 17 και το AP1 έχει 16. Παίζει και αυτό ένα ρόλο, η αλήθεια να λέγεται. 6,9 για πρώτη προσπάθεια καλά είναι, αν και το αμάξι δεν ήθελε να πατήσει λόγω λάστιχων, έχει και κάμπερ πίσω, άρα χάνεις λίγο grip. Πάμε να δούμε πώς ήταν η δεύτερη δοκιμή. Εννοείται πως θα σταματήσει η κάμερα να βγάζει βίντεο την ώρα που έκανα το τεστ. Πάμε εδώ μία από την αρχή. Και όπως είδατε, 6,8 πέσαμε, έστω για λίγο. Αλλά αν παρατηρήσετε στην αρχή, αυτή τη φορά δεν πιστεύω, δεν είχα τις κατάλληλες στροφές, αν και πάτησε το αμάξι, αλλά
από Δευτέρα σε Τρίτη άλλαξα πιστεύω νωρίς. Είχε ακόμα 300-400 στροφές που βέβαια κάνουν τη διαφορά, αλλά δεν πειράζει, συνεχίζουμε για την τρίτη προσπάθεια. Πάμε να δούμε ακόμα μία φορά, εννοείται ξαναλέω σε ελεγχόμενο χώρο που να μην έχει κίνηση εκείνη την ώρα που κάνετε τη δοκιμή, εννοείται κανέναν. Σταματάμε full. Και όπως είδατε 6,7, πέφτουμε κάθε φορά όσο βλέπετε, πέφτουμε. Ξαναλέω, δεν είναι ο πιο σωστός τρόπος μέτρησης του 0-100, γιατί χρειάζεσαι το draggy που είναι professional αντικείμενο για μέτρηση χρόνου. Καλά τα πάμε προς το παρόν. Πάμε να δούμε και την τελευταία φορά πώς τα πήγαμε. Και πάμε ένα τελευταίο, ένα τρίτο να έχουμε, εννοείται, να δούμε πώς θα τα πάμε. Δεν είμαι και ο καλύτερος στις αλλαγές, εντάξει, είπαμε, προσπαθούμε. Ωραία. Πρώτη, stop. Λίγο χειρότερα αυτή τη φορά, την τρίτη, βασικά την τελευταία. Αν και όσο πήγαινα έπεφτε ο χρόνος, πιστεύω αν θα ζόριζα ακόμα 2-3 φορές το αμάξι θα έπεφτα περίπου στα 6,5. Αν είχα και τα κατάλληλα λάστιχα εννοείται. Μπορεί και να το κατάφερα σχεδόν στα 6, αλήθεια να λέγεται. Αυτά, ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο. Εντάξει, δεν είμαι ο κατάλληλος λογικά στις αλλαγές ταχυτήτων, γιατί και η ταχύτητα, οι αλλαγές των ταχυτήτων βασικά παίζει τεράστιο ρόλο στο πόσο χρόνο θα κάνει. Δεν πειράζει, μαθαίνουμε. Τουλάχιστον μπορώ να αλλάζω ταχύτητες. Αυτά για αυτό το βίντεο, ελπίζω να σας άρεσε. Άμα θέλετε κάντε και ένα subscribe, γιατί βλέπω πολλοί κόσμος δεν έχει subscribe. Και αυτά, ελπίζω να σας άρεσε.